κάτω. Στο Βαρνεβό, δεν θα βγαίναμε εδώ και ξαναμπαίναμε πάνω. Για να το εδώ. Όπα. Λοιπόν, εδώ είμαστε Και εδώ. με τους φίλους μας όλους. Εδώ βρισκόμαστε στο οροπέδιο της Ζήριας. Το φίλο τον Δημήτρη, τον Κώστα, τον Θανάση, τον Σταύρο, τον Θέμη, Τον Παύλο. του μπανιασμένοι όλοι. Αλλά παιδιά το καθώς είναι επικίνδυνο. Είναι επικίνδυνο παιδιά. Εδώ βλέπουμε γύρω-γύρω τι γίνεται και τι συμβαίνει. Είναι αυτό που λέω πετάω στα σύννεφα. Είναι αυτό που λέει Ναι. Είναι αυτό που λέει πετάω στα σύννεφα. Τα Γκάρμιν. Λοιπόν, εδώ είμαστε όλοι. Βλέπουμε. Εάν μας επέτρεπε ο καιρός. Είναι ο κύριος, αν μας επέτρεπε. Κώστα, αν μας επέτρεπε ο καιρός, θα μπαίναμε στο δεύτερο μονοπάτι από εδώ. Αλλά Το οποίο πάει κορυφογραμμή, αλλά βγαίνει και Βαρνεβό. επειδή έχει 50-60 πόντους χιονάκι, δεν μπορούμε να το πατήσουμε. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Την επόμενη φορά. Ναι. Όπως καταλαβαίνεις, κάνει εδώ πέρα έχει απίστευτα μονοπάτια. Μες στα Ελλάδα και τέτοια. Εγώ θα πω στον Καλιμάνι ότι ο Τρουπής δεν μας πήγε από μονοπάτι. Επειδή έλειπε ο Καλιμάνης να του πεις και είναι μεγάλη κουφάλα, σας έφερα από άσφαλτο που τρέχει αυτός. Όταν έρθει ο Καλιμάνης θα πάμε από μονοπάτι. Θα του το στείλω μήνυμα σε λίγο, φίλε.